Κυρίες και κύριοι, ανοιχτές οι πληγές του Εύρου μετά την τελευταία καταστροφή, την πύρινη λέλαπα που άνοιξε πραγματικά τεράστιες πληγές στο σώμα του Εύρου, οι οποίες δεν θα κλείσουν εύκολα. Και μακροχρόνιες ήταν οι προσπάθειες και επίπονες και δραματικές. Σήμερα το πρωί πραγματοποιήθηκε σύσκεψη με εμπλεκόμενους φορείς και προσωπικότητες της περιοχής για να γίνει μια αποτίμηση των πυρκαγιών και προγραμματισμός για το πώς θα γίνει μια ολοκληρωμένη αποκατάσταση των καμένων. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο της ΔΕΛΤΑ Τηλεόρασης τον κύριο Δημήτρη Πέτροβιτς, ο οποίος συμμετείχε στην σύσκεψη, Περιφερειακό Σύμβολο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, με τον οποίο θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για τη σύσκεψη και να κάνουμε μια κριτική αποτίμηση του. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Χαίρετε, κύριε Πετρόβιτς. Χαίρετε, κύριε Δούκα. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Να διευκρινίσω κάτι όμως, ότι εμείς δεν κληθήκαμε στη σύσκεψη. Αυτοβούλος πήγατε? Αυτοβούλος πήγα. Κακός που δεν σας καλέσαν, λέω. Θέλω να σας πω κακός, γιατί, κύριε Δούκα, είμαι θεσμοθετημένο μέλος, εγώ και ο κύριος Βαβίας, του συντονιστικού οργάνου πολιτικής προστασίας Εύρου. Και δεν σας κάλεσαν? Δεν με... Ενώ είστε και... Ένα λεπτό, υπάρχει θέμα... Υπάρχει θέμα, κύριε. Υπάρχει θεσμικό λύματος. Θέλετε να σας, το διευρύνω λίγο το θέμα για να καταλάβετε? Από την ημέρα που ξέσπασε η μεγάλη πυρκαγιά μέχρι και σήμερα δεν κληθήκαμε σε καμία σύσκεψη. Ενώ είστε μέλη... του συντονιστικού οργάνου πολιτικής περιφέρειας. Ακριβώς, κύριε Δούκα. Ούτε εγώ, ούτε ο κύριος Βαβίας. Και δεν το θέσετε θέμα στην διοίκηση της περιφέρειας? Θα τεθεί, κύριε Δούκα, στο επόμενο Περιφερειακό Συμβούλιο. Εγώ επικοινώνησα και με την αντιπεριφερειάρχη και της ανέφερα τις ενστάσεις μου. Ξέρετε, όλο αυτό το διάστημα ενημερωνόμασταν αυτοβούλως και από καθαρό δικό μας ενδιαφέρον. Οι επικοινωνίες γινόταν από εμάς. Μία φορά μου τηλεφώνησε, για να πω την αλήθεια, η κυρία Νικολάου, γιατί δεν της είχα τηλεφωνήσει εγώ. Δηλαδή, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, παίρναμε διαρκώς τηλέφωνα, πηγαίναμε διαρκώς στα σημεία, θέλαμε ενημέρωση και αναλάβαμε και πρωτοβουλίες, κύριε Δούκα. Αναλάβαμε και πρωτοβουλίες, γιατί έτσι αντιμετωπίζουν τα πράγματα. Και βέβαια διεφάνισαν πάρα πολλά κενά που, αν θέλετε, μπορούμε να τα συζητήσουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Να μου πείτε τι δημήφθη σήμερα και μετά μου κάνετε εσείς μια κριτική τοποθέτηση για αυτό που εσείς υπερασπίζεστε την προσωπική σας άποψη, ότι υπήρξαν κενά, αυλεψίες, δεν ξέρω, θα μου πείτε, ελλείψεις. Πέστε μας λίγο, σήμερα τι ακούστηκε στη συνεδρίαση? Σήμερα δεν έμεινα σε ολόκληρη τη συνεδρίαση. Πόσο ήσταν εκεί παρόν? Προσπάθησε να γίνει μια αποτίμηση του αποτελέσματος και ο Περιφερειάρχης ζήτησε τις υπηρεσίες να αναφέρουν τις εκτιμήσεις τους και τα αποτελέσματα, τα οποία βέβαια ζήτησε να τους σταλούν τη Δευτέρα ως πίνακες και πίνακες ενεργειών στο γραφείο του, προκειμένου να γίνουν οι επόμενες κινήσεις. Έχετε δηλαδή, και Περιφερειακό Συμβούλιο τη Δευτέρα. Έχουμε και Περιφερειακό Συμβούλιο. Θα τεθεί εκεί πέρα? Θα τεθεί βέβαια. Θα τεθούν όλοι βέβαια αυτά τα ζητήματα. Πέρα από το πρόβλημα της θεσμικής εκπροσώπησης και συμμετοχής στο συντονιστικό, πιθανώς να κατατεθεί ένα πόρισμα να δούμε τι έγινε στην Περιφερειακό Συμβούλιο. Βεβαίως, κύριε Δούκα, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Γιατί θα πρέπει μέσα από το Περιφερειακό Συμβούλιο να δρομολογηθούν δράσεις προκειμένου να ισχύει στην πράξη ότι το προλαμβάνει κάλλιο νεστή του θεραπεύει. Γιατί σε αυτή την περίπτωση και εμείς κάναμε κάποιες διαπιστώσεις όλο αυτό το διάστημα. Επισκεφτήκαμε με τον κύριο Παυλίδη τρεις φορές και μάλιστα και στις αρχές της εβδομάδας, όταν πλέον είχε σβήσει φωτιά, τέσσερις φορές αυτούς τους χώρους όπου διεξάγονται οι επιχειρήσεις κατάσβεσης. Και εκείνο, μάλιστα την Πέμπτη, είχαμε κάνει και μια μεγάλη, θα λέγαμε, ισχυρή παρέμβαση και μέσω της Νέας Δημοκρατίας, του κύριου Σαμαρά, προκειμένου να ενταθεί η αποστολή μέσων εναέριων κυρίως στην περιοχή, γιατί η φωτιά ήταν ανεξέλεγκτη. Και είδατε ότι από την Παρασκευή άρχισαν να διορθώνουν τα πράγματα, γιατί ήρθε ισχυρότερη δύναμη, κατέφτασαν και τα ξένα εναέρια μέσα. Είχαμε τέσσερα αεροπλάνα, δύο από την Ισπανία και δύο από τη Γαλλία, Καναντέρς. Και βέβαια εμείς κάναμε και μια άλλη διαπίστωση που νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική, ότι την Πέμπτη, ενώ υυπήρχε αυτή η, θα λέγαμε, αυτός ο επιχειρησιακός οργασμός, βλέπαμε ότι τα αεροπλάνα, τα Καναντέρς, έφευγαν και διαρκώς ο αριθμός τους μειωνόταν. Δηλαδή τι γινόταν? Ωραία. Έφευγαν τα αεροπλάνα,
και διαπιστώσαμε ότι πήγαιναν στην Καβάλα για ένα εφοδιασμό, κύριε Δούκα. Δεν ανεφοδιαζόταν στο αεροδρόμιο Δημόκριτος. Δεν εδέησαν, δεν σκέφτηκαν να παρέμβουν προκειμένου να έρθει ένα βιτιοφόρο όχημα καυσίμων για να ανεφοδιάζει τα αεροπλάνα στο αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης, προκειμένου να μην χάνεται πολύτιμο χρόνο μια μισή ώρα. Αυτή η κατάληψη είναι μια παράληψη. Προσέξτε, κύριε Πέτρο, δώστε μου, σας παρακαλώ, λίγο χρόνο, άνω τελεία, για να μείνουμε στη σύσκεψη που έγινε σήμερα, για να βάλουμε στη συζήτησή μας με έναν άλλον εκπρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης που συμμετείχε στη σύσκεψη, για να ακούσουμε έτσι και τη μεριά του Δήμου Αλεξανδρούπολης δια του στόματος του κυρίου Νίκου Γκότση, ο οποίος είναι αντιδήμαρχος Αλεξανδρούπολης, να μας πει και αυτό στην άποψή του τι δημήφθη στην σύσκεψη, κύριε Πέτροβιτς, και να κάνουμε ένα διάλογο και τρεις. Κύριε Γκότση, χαίρετε, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Σας παρακαλώ πολύ, πέστε μας τι κατά την άποψή σας δημήφθη στην σύσκεψη σήμερα το πρωί, τι επισημάσεις γίνανε και αποτιμήσεις και τι συμπέρασματα βγήκανε. Χθες, κύριε Δούκα, με μια ανασκόπηση όλων των ημερών της Πυρκαγιάς, από πού ξεκίνησε, πώς εξελίχθηκε και μια παρουσίαση από το τι προσθέσαμε με φωτογραφίες, όσο εκείνες αυτοί και αεροφωτογραφίες, και να εστιάσουμε και το σημείο της Πυρκαγιάς και τα σημεία που αποτέχρωσε η μεγάλη φωτιά. Εμείς παραβρεθήκαμε εκεί γιατί πολύ έκανα και από τις πρώτες μέρες αυτό που είπαμε ότι η Πυρκαγιά θα τελειώσει. Να μιλάτε λίγο πιο δυνατά, κύριε Γκότση. Ναι. Ευχαριστώ. Αυτό που είπαμε από την πρώτη στιγμή και μας άντε της φωτιάς. Αυτό που μας απασχολεί πολύ έντονα τώρα, κύριε Δούκα. Έχουμε τρόπους, τόσο εμείς στο δικό μας Δήμο όσο και στο Δήμο Σουφλίου. Παραβρέθηκε και ένας ανθρώπος από το Δήμο από την εκδήλωση από το Δήμο Σουφλίου, ο οποίος έχει καεί το ιστάνιο. Στη Λευκήμη, αναφέρει ο κύριος Γκότση, για τον Μαντρί που κάει και στη Λευκήμη. Αντιμετωπίζει πρόβλημα βιωσιμότητας της μονάδας του, αλλά επίσης πρόβλημα βιωσιμότητας αντιμετωπίζει την κοινοτρόφη του ορεινού μας όγκου, καθώς στις περιοχές τις οποίες δραστηριοποιούνται, υπάρχουν να υφίστανται πλέον τα βοσκοτόπια. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι ένα ζήτημα. Ή θα πρέπει να μετακινηθούν αυτές οι μονάδες προς άλλους χώρους για να υπάρχουν βοσκοτόπια. Είναι αδύνατο να γίνει, γιατί όπως καταλαβαίνετε θα πρέπει αυτές οι εγκαταστάσεις ιδιαίτερα είναι κάποιες αδειοδοτημένες να ξαναρχίσουν πάλι το στήσιμο από την αρχή και μιλάμε για μεγάλα κόστη, και θα πρέπει να βρεθεί μια φόρμουλα με τις υπηρεσίες οι οποίες είχαν εκλειφθεί στη σύσκεψη για να δούμε τι μπορεί να γίνει με αυτούς τους ανθρώπους. Επιπροσθέτως θα πρέπει να γνωστεί. Αυτό που ελέγχθηκε στη σύσκεψη είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι θα αντιμετωπίσουν όλες τις εκδοτήσεις τους. Καθώς αυτές οι εκτάσεις ήταν μέσα στις εκτάσεις τις οποίες δηλώναν ως τώρα βοσκοτόπια για να μπορούν να πάρουν τις επιδοτήσεις. Όπως αντιλαμβάνεστε, τα προβλήματα και τα δημιουργούνται πλέον μετά το πέρας της φωτιάς είναι πολύ μεγαλύτερα από αυτά που προέκυψαν της φωτιάς. Η δασική μας είναι πυρεσμή, η υλοτομική είναι πυρεσμή. Αντιμετωπίζουν πρόβλημα πλέον βιωσιμότητας. Ο χώρος στον οποίο δραστηριοποιούνται με την καλλιέργεια της πάσης δεν υπάρχει πλέον. Υπήρχαν μέσα στήλες, ντάνες, έτοιμες προς πώληση, οι οποίες σκάηκαν. Έχουμε και ένα χάσιμο, άμεσο χάσιμο εισοδήματος, γιατί τώρα ήταν η περίοδος που γίνεται η διάθεση των καυσοξύλων από το δασαρχείο. Αυτά πλέον τα ξύλα δεν έχουν καεί. Άρα οι επιπτώσεις στην οικονομικότητα της περιοχής, στην τοπική οικονομία, στην επιχειρηματικότητα του πρωτογενούς τομέα είναι μεγάλες τελικά. Πολύ μεγάλες. Πολύ μεγάλες. Να δούμε την άκρη της περιβαλλοντολογίας που εξίσου είναι σημαντικές. Ναι, εκτός την καταστροφή του περιβάλλοντος, έχουμε σοβαρό πλήγμα στην τοπική οικονομία αυτού του συγκροτήματος που κάνει. Αυτό ακριβώς και αυτό είναι κάτι που επήγε. Αντιπλημμυρικά, ένα πολύ μεγάλο μέρος των τάσεων που κάηκαν αφορέθηκε σε καλύτερο μέσο μικρότερων ρεμάτων στο μεγάλο ρέμα της ΙΚΕΑΣ. Όπως αντιλαμβάνεστε, με τις πρώτες βροχές δεν θα μπορέσουμε να συγκρατήσουμε. Και θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Θα υπάρχουν θέματα με τις πλημμύρες. Είναι ένα πιθανές πλημμύρες. Και ζητήσαμε και από την πλευρά μας άμεση μελέτη, γρήγορη μελέτη, με τα γύρω της διαδικασίας που θα περιλαμβάνει μέσα αυτό το ζωτικό ζήτημα και με έναν καθαρισμό του δυτικού βραχίου να του δέσω που αφορεί το μεγάλο ρέμα της ΕΕΑΣ. Αυτό που θα ήθελα προσθέτως να σας πω ότι μέσα στην αγροτική έκθεση των φορών που θα ανοίξει τις φύλες σε λίγες ημέρες και να υπάρχουν και ανάλογες ημερίδες που ουσίασε τον πρωτογενή μας τομέα, εμείς έχουμε εντάξει
μια ημερίδα που θα έχει σχέση με τις πυρκαγιές, στις βαντολογικές περιπτώσεις και τη διαχείριση του οικοσυστήματος. Ποια μέρα θα γίνει αυτή η εκδήλωση, κύριε Γκότση? Τα εγγένεια θα ξεκινήσουν στις 11 του μηνός, οριστικό μπορεί πρόγραμμα, και πολύ σύντομα θα έχει. Και θεωρώ ότι είναι πολύ καλή ημερίδα. Και ποιοι θα είναι οι ομιλητές, οι συγγητές? Ο κ. Μάρης είναι ο καθηγητής από το Πανεπιστήμιο της Οριστιάδος, από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, το παράδειγμα της Οριστιάδος, και αν δεν κάνω λάθος ο κ. Χαϊόβας. Θα το δούμε αύριο, δεν πειράζει αυτό, θα το δούμε. Εγώ είσαι οριστικοποιηθεί το πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσίαση, κύριε Γκώση. Θα επανέλθουμε, κυρίες και κύριοι, στη συζήτησή μας με τον κύριο Πέτροβιτς σε ένα κρίσιμο σημείο, το οποίο αφορά τις αυλεψίες, τις αμέλειες, τα λάθη, τις παραλήψεις που παρουσιάστηκαν και που, όπως είπε ο κύριος Πέτροβιτς, έχουν εντοπιστεί τουλάχιστον από τη μεριά του συνδυασμού που εκπροσωπεί στην Περιφερειακό Συμβούλιο. Λοιπόν, κύριε Πέτροβιτς, σας παρακαλώ να μείνουμε σε αυτό το κρίσιμο θέμα. Κάτι να πούμε για να συμπληρώσω, κύριε Γκότση, ένα ευχάριστο στοιχείο μέσα στη δυστυχία μας, κύριε Δούκα, είναι ότι από τον έλεγχο που κάναν μέχρι τώρα δεν είχαμε θηλαστικά νεκρά στις καμένες περιοχές. Βρέθηκαν βέβαια κάποιες χελώνες, από ό,τι μας είπαν, αυτό ήταν ο αριθμός περισσότερο. Αυτά τα ζώα τα οποία είναι βραδικίνητα, όπως γνωστόν, και δεν μπόρεσαν να αρνηθούν. Αλλά τα μικρότερα δεν βρήκαν πτώματα από μικρότερα ζώα. Και μέχρι στιγμής, και μέσα στη δυστυχία, στη γενικότερη δυστυχία, αυτό ήταν ευχάριστο. Καθώς επίσης και το γεγονός ότι η φωτιά ενώ κινήθηκε μέσα στα 70.000 στρέμματα σε αυτή την περίμετρο, εν τούτης άφησε πολλά δάση ανέπαφα. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό στοιχείο. Να παρέλθουμε σε αυτό που λέτε. Να πάμε σε αυτό. Παρουσιάστηκαν λάθη και αυλεψίες και παραλήψεις. Όλα ξεκινούν, κύριε Δούκα. Είχαμε κάνει τις επισημάσεις στην πρώτη σύσκεψη του συντονιστικού οργάνου, όταν ζητήσαμε να πληροφορηθούμε πόσα χρήματα δίδονται για τον νομό Εύρου στο θέμα της αντιμετώπισης των πυρκαγιών. Ξέρετε, εκείνο το διάστημα δεν υπήρχαν χρήματα. Οι αντιπυρικές ζώνες δεν είχαν καθαριστεί, οι δασικοί δρόμοι επίσης δεν είχαν συντηρηθεί και στα δάση δεν είχε γίνει, και ούτε τώρα έχει γίνει βέβαια, αραίωση της βλάστησης. Είναι βασικά στοιχεία προκειμένου να συντηρούμε κάθε χρόνο σωστά το δάσος για να αντιμετωπίζουμε τις πυρκαγιές. Αυτά τα τρία δεν είχαν γίνει στο βαθμό που θα μπορούσαν να γίνουν. Προς τις αρχές, λοιπόν, κάποια χρήματα που ήρθαν προς τις αρχές του Αυγούστου, ξεκίνησαν κάποιες εργασίες, ειδικά με το δάσος Δαδιάς, που είναι ο πυρήνας, θα λέγαμε, του οικοσυστήματος, του δασικού οικοσυστήματος. Εκεί, λοιπόν, όπως βλέπετε, δεν ήμασταν έτοιμοι σε αυτό το τομέα. Πρώτη μεγάλη επισήμαση. Δεύτερον, να πάμε στην πυρκαγιά. Υπήρχε καθυστερημένη αντίδραση, κύριε Δούκα. Το πρώτο κρίσιμο 24ωρο είχαμε βγει. Την Τετάρτη το βράδυ, το μεσημέρι, ξέσπασε η φωτιά στις 1:30. Είχαμε βγει το βράδυ και βγάλαμε ανακοίνωση και είπαμε ότι προς τον κύριο Παπουτσί ότι θα πρέπει να υπάρξει ισχυρότερη εναέρια δύναμη, αλλά και περισσότερα μέσα με προσωπικό, οχήματα και προσωπικό, στην αντιμετώπιση της πυρκαγιάς. Δεν έγινε σωστή εκτίμηση. Επίσης, σας ανέφερα το πρόβλημα με τα καναντέρς. Και βλέπετε ότι υπήρχαν και το θέμα και με τον ανεφοδιασμό των καυσίμων, αλλά και γενικότερα υπήρχε ένα θέμα συντονισμού. Φαινόταν οι πρώτες 48 ώρες ότι υπήρχε ένα έλλειμμα συντονισμού. Γι' αυτό η πυρκαγιά ξέφυγε. Εν τούτης, είδαμε και διαπιστώσαμε πραγματικά, και αξίζουν συγχαρητήρια, τις τεράστιες προσπάθειες που κατέβαλαν οι πυροσβέστες, οι πιλότοι, το δασαρχείο, ο στρατός, οι εθελοντικές οργανώσεις, η πολιτική αεροπορία με τον πύργο ελέγχου, γενικά οι δήμοι με τα μηχανήματά τους, τα μηχανήματα της περιφέρειας, οι δασεργάτες, οι υλοτόμοι που δεν παίρνουν και βαρέα και ανθίγυνά και αυτοί και λειτουργούν σε ένα καθεστώς έολο μετέωρο. Όλοι αυτοί και όλος αυτός ο κόσμος έδωσε ψυχή, και αυτό ήταν που έσωσε και σταμάτησε την πυρκαγιά, γιατί η πυρκαγιά θα κατέβαινε κάτω, θα κατέβαινε στη θάλασσα υπό αυτές τις συνθήκες. Υπήρχε θέμα συντονισμού, και θέλετε και το κερασάκι στην τούρτα. Το κερασάκι στην τούρτα, κύριε Δούκα, είναι ότι ο Καλλικράτης είναι γυμνός, απεδείχθη γυμνός. Ξέρετε πώς λειτουργούσε η πολιτική προστασία? Σύμφωνα με τον Καλλικράτη, το Γραφείο Πολιτικής Προστασίας της Περιφερειακής Ενότητας Εύρου έπρεπε
βάση του Καλλικράτη, για κάθε ενέργειά του να απευθύνεται στο γραφείο της πολιτικής τη Διεύθυνση Πολιτικής Προστασίας της Περιφέρειας που βρίσκεται στην Κομωτινή, να το διαβάζουν το έγγραφο αυτό, να το εγκρίνουν, να το στέλνουν πίσω για οποιαδήποτε ενέργεια, κύριε Δούκα. Ενώ στο παρελθόν λειτουργούσε διαφορετικά όταν ήταν νομαρχίες. Δηλαδή είχε το συντονισμό ο εκάστοτε νομάρχης και το γραφείο αυτό επικοινωνούσε άμεσα με την πολιτική προστασία. Αυτό υπήρχε μια γραφειοκρατία. Πέρα του γεγονότος ότι από την Παρασκευή δεν λειτουργούσε η Διεύθυνση Πολιτικής Προστασίας της Περιφέρειας, γιατί είχε κάποιες κοινωνικές υποχρεώσεις ο υπεύθυνος, ο Διευθυντής Πολιτικής Προστασίας. Παντρευόταν ο άνθρωπος. Είναι πιστοποιημένο αυτό που λέτε? Ναι, κύριε Δούκα. Παντρευόταν ο άνθρωπος. Δεν τον κατηγορούμε γι' αυτό. Καθόλου. Αλλά ο αναπληρωτής του από τη Δράμα. Ούτε εκείνος εμφανίστηκε. Ναι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, κύριε Δούκα, θα τα πούμε όλα αυτά. Θα τα πείτε λοιπόν στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ρωτάω ξανά. Ναι, βεβαίως θα τα πούμε. Και από την Πέμπτη το μεσημέρι, που κηρύχθηκε ο νομός εγκατάστασης εκτάκτου ανάγκης, ξέρετε ποιος είχε το συντονισμό? Ο κύριος Γιαννακίδης. Έτσι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Ή το έχει ο Γενικός Γραμματέας Πολιτικής Προστασίας από την Αθήνα, ή εκχωρεί αυτό το δικαίωμα στον Περιφερειάρχη. Και το εκχώρησε στον κύριο Γιαννακίδη. Το θέμα λοιπόν, κύριε Δούκα, είναι να υπάρχει πολιτική προστασία και όχι απλά πολιτική παρουσία. Άρα τη Δευτέρα θα έχουμε ένα θερμό περιφερειακό συμβούλιο. Και πολλά άλλα ζητήματα. Ωραία. Είναι αυτά τα οποία θα τεθούν. Και είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα θίγουμε αυτά. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο που οφείλω να το καταθέσω. Αυτός ο νομός έχει τεράστια εμπειρία σε θέματα κρίσεων και το γνωρίζετε πολύ καλά. Είτε λέγονται πλημμύρες που τις έχουμε πληρώσει και τις πληρώνουμε χρόνια με βάση του συνδρόμου των συνόρων και όλων αυτών, είτε λέγονται πυρκαγιές, κύριε Δούκα. Σε αυτό το γραφείο λοιπόν κτίστηκε ένα γραφείο πολιτικής προστασίας που ήταν υπόδειγμα σε όλη την Ελλάδα. Εκεί ήταν προϊστάμενος ο κύριος Σουλιανούδης. 20 χρόνια εμπειρία. Ο κύριος Σουλιανούδης λοιπόν σήμερα φεύγει, κύριε Δούκα. Συνταξιοδοτείται. Δεν αξιοποιήθηκε ο κύριος Σουλιανούδης και η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι γι' αυτό αποχωρεί. Γι' αυτό λοιπόν κινεί τη διαδικασία της συνταξιοδότησης. Ένας άνθρωπος που πραγματικά είναι κεφάλαιο στον τομέα της πολιτικής προστασίας, κύριε Δούκα. Οι υπεύθυνοι ας αναλάβουν και σε αυτό τον τομέα τις ευθύνες. Θα τα δούμε πολύ σύντομα τη Δευτέρα. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας, κύριε Πετρόβιτς. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, μικρή διακοπή για διαφημίσεις και θα επανέλθουμε. Λογαριασμός μισθοδοσίας και σύνταξης έξτρα με προνομιακό επιτόκιο 5%. Τράπεζα Κύπρου. Χαρίλα, πρώτη του μήνα. Give me five. Όταν οι μισθός ή η σύνταξή σας παίρνουν παραπάνω αξία, φαίνεται. Λογαριασμός μισθοδοσίας έξτρα για δημοσίους υπαλλήλους και συνταξιούχους από την Τράπεζα Κύπρου. Με προνομιακό επιτόκιο 5% και έξτρα ωφέλη σε τραπεζικά προϊόντα. Τράπεζα Κύπρου. Δώρο. Montblanc. Μόνο στον Ελευθερουδάκη στην Αλεξανδρούπολη. Θέλεις την επιτυχία στην πόρτα σου, τότε μία είναι η επιλογή. Κορυφή. Τώρα με νέο χώρο στην Ανατολική Πόλη. Σύγχρονη υποδομή και διδασκαλία από τους ίδιους καταξιωμένους καθηγητές του κεντρικού μας φροντιστηρίου. Πάντα κοντά στους μαθητές γυμνασίου και λυκείου με φροντιστηριακή υποστήριξη υψηλού επίπεδου για σίγουρη επιτυχία. Εμπειρία, γνώση, αποτελεσματικότητα. Στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης, NU23. Τηλέφωνο 25510-37544. Και στην Ανατολική Πόλη, Παπαδιαμάντη και Αλκιβιάδη, δίπλα στο 12ο Δημοτικό Σχολείο. Φροντιστήρια Κορυφή. Είμαστε η Κορυφή για να σας οδηγήσουμε στην κορυφή. Κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στη ροή του Δελτίου Ειδήσεων. Μέχρι τα τέλη Σεπτεμβρίου έχουν τη δυνατότητα οι φορολογούμενοι να υποβάλουν εκπρόθεσμες αρχικές ή τροποποιητικές φορολογικές δηλώσεις χωρίς να πληρώνουν πρόστιμα. Οι φορολογούμενοι μπορούν να υποβάλουν δηλώσεις φόρου εισοδήματος για το οικονομικό έτος 2010 και παλαιότερα κληρονομιών παρακρατούμενων φόρων ΦΠΑ και άλλων.
Μέχρι τα τέλη Σεπτεμβρίου έχουν τη δυνατότητα οι φορολογούμενοι, φυσικά πρόσωπα και επιχειρήσεις, να υποβάλουν εκπρόθεσμες, αρχικές ή τροποποιητικές φορολογικές δηλώσεις χωρίς να πληρώσουν πρόστιμα. Η απαλλαγή του προστίμου αφορά όσους υποβάλουν δηλώσεις μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου που αφορούν τα οικονομικά έτη από το 2010 και πίσω, τόνισε μεταξύ άλλων ο διευθυντής της ΔΟΗ Αλεξανδρούπολης, Αρχοντέλης Σωτηρχέλης. Δεν είναι ακριβώς παράταση φορολογικών δηλώσεων, είναι διευκόλυνση των φορολογουμένων σχετικά με την υποβολή δηλώσεων όλων των φορολογικών αντικειμένων. Με τον τελευταίο νόμο 4.002 που δημοσιεύθηκε 22 Αυγούστου τρέχοντος χρόνου, παρέχεται η δυνατότητα σε όσους φορολογουμένους δεν έχουν υποβάλει δηλώσεις φορολογίας εισοδήματος, δωρεών, κληρονομιών, ΦΠΑ, να προσέλθουν στην υπηρεσία και να υποβάλουν τις δηλώσεις με καταληκτική ημερομηνία 30 Σεπτεμβρίου του τρέχοντος χρόνου. Όσοι φορολογούμενοι υποβάλλουν τις δηλώσεις απαλλάσσονται των προστίμων. Όμως διευκρινίζω εδώ ότι μιλάμε για οι δηλώσεις που αφορούν οικονομικό έτος 2010 και παλαιότερα. Του τρέχοντος χρόνου δεν απαλλάσσονται των προσαυξήσεων οι φορολογούμενοι οι οποίοι θα υποβάλλουν τις δηλώσεις για τα διάφορα φορολογικά αντικείμενα. Όσοι έχουν ξεχάσει να καταθέσουν δηλώσεις ή δηλώνουν ψευδή και ελλειπή στοιχεία, τόνισε ο κ. Σωτηρχέλης, δεν θα μπορούν να εκδώσουν φορολογική ενημερότητα και θα κληθούν με ειδικό σημείωμα να προσέλθουν στις ΔΟΗ ώστε να καλύψουν τις υποχρεώσεις τους. Επίσης, αν κάποιος έχει για οποιοδήποτε λόγο ξεχάσει να υποβάλει δήλωση κληρονομιάς δωρεάς και σε αυτές τις περιπτώσεις, επίσης η υποβολή των δηλώσεων δεν επιφέρει πρόστιμα. Διευκρινίζω ότι οι δηλώσεις αφορούν μέχρι το οικονομικό έτος 2010 και όχι την τρέχουσα χρήση του 2011. Από την 1η Σεπτεμβρίου επίσης ενεργοποιείται η διάταξη που προβλέπει αφαίρεση του αφημί για όσους δεν έχουν υποβάλει φορολογικές δηλώσεις για τουλάχιστον 3 έτη. Με τον κύριο Σωτηρχέλη πάντως να επισημαίνει πως πρόκειται για απενεργοποίηση και όχι αφαίρεση και πως όσοι θέλουν να το επανενεργοποιήσουν θα πρέπει να πάνε στην εφορία και να πληρώσουν τις οφειλές με τις τυχόν προσαυξήσεις και πρόστιμα. Το σύστημα από μόνο του, η Γενική Γραμματεία Πληροφορικών Συστημάτων, από μόνο του θα ελέγξει ποιοι επιτιδευματίες κατά κύριο λόγο και όχι μισθωτοί ή ιδιωτικοί υπάλληλοι οτιδήποτε, ποιοι επιτιδευματίες έχουν για περισσότερο από 3 χρόνια να κάνουν κίνηση στο αφημί το οποίο έχουν στο όνομά τους φυσικό ή νομικό πρόσωπο. Έχουν να καταθέσουν δηλώσεις ΦΠΑ, δεν έχουν καταθέσει δηλώσεις ΦΠΑ, δεν έχουν καταθέσει δηλώσεις φορολογίας εισοδήματος, δηλώσεις μισθωτών υπηρεσιών. Σε αυτές τις περιπτώσεις το αφημί απενεργοποιείται, δεν αφαιρείται από τα φυσικά ή νομικά πρόσωπα, απενεργοποιείται. Δηλαδή μια επιχείρηση η οποία έχει να κάνει κάποια κίνηση για 3 χρόνια, σε αυτές τις περιπτώσεις το αφημί απενεργοποιείται και θα πρέπει να έρθει στην υπηρεσία μας να δηλώσει ότι θέλει να υποβάλει κάποια δήλωση από αυτές που έχει υποχρέωση και σε αυτή την περίπτωση με το ίδιο αφημί θα κάνει αυτές τις κινήσεις. Και αυτό είναι για διασφάλιση των συμφερόντων του Δημοσίου. Κυρίες και κύριοι, αύριο στην Αλεξανδρούπολη θα πραγματοποιηθεί μια σημαντική ημερίδα. Με πρωτοβουλία του Οικονομικού Φορούμου της Θράκης θα γίνει αύριο το απόγευμα σε ξενοδοχείο της Αλεξανδρούπολης, σε γνωστό ξενοδοχείο της Αλεξανδρούπολης, το απόγευμα η έναρξη μιας ημερίδας στοχασμού, διαλόγου και προτάσεων για ένα κρίσιμο θέμα, όχι μόνο την κρίση που βιώνουμε, αλλά και το πώς μπορούμε να την υπερβούμε. Έχουμε τη χαρά και τιμή σήμερα φιλοξενούμενη μαζί μας έναν από τους εισηγητές, ομιλητές της εκδήλωσης, του συγγραφέα, τον κύριο Άρη Σφακιανάκη. Χαίρετε κύριε Σφακιανάκη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Και κυρίως σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας στη Θράκη. Ναι, εγώ σας ευχαριστώ που με έχετε καλέσει το φόρουμ της Θράκης, θέλω να πω, σε αυτή την πάρα πολύ ωραία αγωνιά της Ελλάδας που φυλάει και αυτή με τον τρόπο της Θερμοπύλης. Ήθελα να ονείς μου πήγατε, ξέρετε, σε εκείνο το ποίημα του ποιητή, τι δουλειά έχετε εσείς ένας στεριανός στην θάλασσα και ένας θαλασσινός στη στεριά, ένας συγγραφέας τώρα, να έρθετε να μας πείτε την άποψή σας που έχετε μένα, αλλά στην, όπως το είπα, στην άκρη της Ελλάδας. Ναι, δεν είναι ακριβώς όπως όταν ο Κουντουριώτης, πρόεδρος Ελλάδος, είχε βάλει αρχηγό του στρατεύματος στο Σκούρτι, καπετάνιο, πλην τελείως άσχετο με τη στρατηγική του πολέμου. Είναι μια ευκαιρία και αυτή, ώστε